Ετοιμάζουμε ένα δελτίο τύπου και θα υπάρξει εκτενή συνέντευξη, μάλλον την Τρίτη το πρωί. Και το λέω έτσι γιατί ο πρόεδρος Αφιλιντινού θα απουσιάζει από την πόλη Παρασκευή και Δευτέρα. Οπότε την Τρίτη θα καλέσουμε και τους δημοσιογράφους να τους ενημερώσουμε σχετικά. Να πω πολύ σύντομα, για να μην καταναλώσω πολύ χρόνο του Αξιού Συμβουλίου, ότι η επίσκεψη στη ΣΥΑΝ μπορώ να πω ότι είχε πολλά και θετικά στοιχεία. Καταρχήν, να μεταφέρω την πληροφορία ότι ο Δήμαρχος της ΣΥΑΝ θα επισκεφθεί την Ελλάδα στι αρχές Νοεμβρίου, όπως μας ενημέρωσαν, χωρίς αυτό να έχει παγιωθεί, μπορεί να αλλάξει, μπορεί να έχει αλλάξει ήδη δύο φορές. Το σημαντικό της υπόθεσης είναι ότι θα επισκεφθεί την Αθήνα σε επίπεδο Πρωθυπουργού και θα και μόνο μία πόλη στην Ελλάδα, την πόλη μας, όπου θα μείνει μια μισή μέρα από ό,τι μας είπαν. Θα μας ειδοποιήσουν καθημερέστερα και πόσος κόσμος θα είναι μαζί του και τι χρειάζεται να προετοιμάσουμε, γιατί είναι ένα πολύ σημαντικό γεγονός για την πόλη. Και θα αναδείξει την πόλη όχι μόνο πλέον σε επίπεδο Ελλάδας, αλλά σε παγκόσμιο επίπεδο, γιατί τόσο τουριστικά όσο και ως brand name που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Εξασφαλίσαμε την κατασκευή, παύλα δημιουργία ενός εκθετηρίου διατροφικών προϊόντων, το οποίο και σε συνεργασία με το επιμελητήριο θα ξεκινήσει να οργανώνεται και να στείνεται στο αμέσως επόμενο διάστημα, αφού ολοκληρώσουμε την απαραίτητα υλογραφία. Είχαμε την ευκαιρία να συναντήσουμε πάρα πολλές άλλες πόλεις από πολλά σημεία του κόσμου, επίσης αδερφοποιημένες με την πόλη της ΣΥΑΝ, η οποία είναι το σημείο αφετηρίας του δρόμου του Μεταξιού. Υπήρχαν πόλεις που δεν είχαν ακούσει ποτέ το όνομα της Καλαμάτας. Υπήρχαν πόλεις οι οποίες ήταν παρόμοιες με την πόλη μας, υπήρχαν πόλεις που είχαν ενδιαφέροντα αντίστοιχα με τις πόλεις μας. Πόλη της Σερβίας έχει κάθε δύο χρόνια και αυτή, ένα παράδειγμα θα σας πω, φεστιβάλ χοροδιών. Μιλήσαμε και ανταλλάξαμε πληροφορίες και θα υπάρξει σχετική ενημέρωση και υλογραφία για την ανταλλαγή στοιχείων αλλά και πληρωμάτων κατά τα φεστιβάλ χοροδιών που θα αποκτήσουν στο μέλλον. Επίσης είχαμε την ευκαιρία να μιλήσουμε με επιχειρηματίες και με επενδυτές για θέματα αγροδιατροφής, τουρισμού αλλά και επενδύσεων στον τουριστικό τομέα, κυρίως σε ξενοδοχεία και πολλά άλλα πράγματα τα οποία θα ήθελα να τα οργανώσουμε λίγο καλύτερα από το δελτίο τύπου και να σας τα μεταφέρουμε την Τρίτη το πρωί ως ενημέρωση μέσα από τη συνέντευξη που θα δώσουμε. Ευχαριστώ.